Γεια σας από το Web Design and More, σε ένα ακόμα μάθημα για το πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια ιστοσελίδα με κώδικα HTML. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια φόρμα επικοινωνίας. Την έχω φτιάξει ήδη τη φόρμα μας. Την έχω ονομάσει Contact Form. Θα την ανοίξω με ένα σημειωματάριο για να σας δείξω λίγο τον κώδικα. Λοιπόν, ο κώδικας είναι αυτός εδώ. Μέσα στο head έχω βάλει ένα title contact και έχω φτιάξει ένα πίνακα. Το έχω στοιχίσει στο κέντρο με αυτήν εδώ την εντολή. Το μέγεθος του πίνακα είναι 200 και το border είναι 0. Λοιπόν, for method is on post. Δηλαδή αυτά εδώ θα μας τα τυπώνει η φόρμα. Υπάρχει ένα πεδίο όπως your name, email address, message και το κουμπάκι για την αποστολή. Και η φόρμα μας βγαίνει κάπως έτσι. Μπορεί ο χρήστης να βάλει το όνομά του, το email του, το μήνυμα και να πατήσει αποστολή. Όταν το κάνει αυτό, παίρνει ένα τέτοιο μήνυμα. Ευχαριστούμε, θα επικοινωνήσουμε μαζί σας σύντομα. Η φόρμα που τον ευχαριστούμε είναι αυτή εδώ. Βλέπετε, ένας απλός πίνακας είναι με μία παράγραφο που λέει αυτό εδώ το κείμενο. We will contact you soon. Πίσω από αυτή τη φόρμα παίζει μία PHP. Θα σας πω τι μπορείτε να κάνετε. Θα σας το δώσω έτοιμο. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να αλλάξετε αυτό εδώ το email. Εδώ πρέπει να βάλετε το δικό σας email. Έτσι ώστε αυτά που θα σας η επικοινωνία που θα έχετε με το χρήστη να πάει στο δικό σας email. Βλέπετε, το λέει και το σημείωμα δίπλα. Κατά τα άλλα δεν το πειράζετε. Δεν θα αναλύσουμε πώς γίνεται η φόρμα PHP, ο κώδικας PHP. Τώρα, εγώ έχω πάει στο site μας και το έχω βάλει εδώ. Δηλαδή, πατάω επικοινωνία και μου το βγάζει εδώ πέρα. Άμα ανοίξουμε το index, όχι το index, το μενού με το σημειωματάριο, το μόνο που κάνουμε είναι να βάλουμε ένα παραπάνω li, να προσθέσουμε ένα href με το όνομα της φόρμας. Εγώ το έχω βάλει contact form, μπορείτε να το βάλετε όπως θέλετε, και την κατάληξη HTML, και target main. Δίπλα ένα όνομα όπως επικοινωνία για παράδειγμα. Βλέπετε εδώ πως το έχω βάλει, επικοινωνία. Και όταν θα κάνουμε κλικ εδώ θα μας συνδέει εδώ. Τώρα αν προσπαθήσουμε να βάλουμε τα στοιχεία μας εδώ, και κάνουμε αποστολή, βλέπουμε ότι μας εμφανίζει το κώδικα PHP. Αυτό συμβαίνει γιατί ο κώδικας PHP δεν δουλεύει μόνο με ένα browser, πρέπει να είναι ανεβασμένο στο ίντερνετ.
θα σας δείξω λίγο για παράδειγμα. Εγώ το έχω ανεβάσει κάπου στο ίντερνετ. Αν γράψουμε εδώ τα στοιχεία μας και το μήνυμά μας, και πατήσουμε αποστολή, θα πάρουμε ένα μήνυμα σαν αυτό εδώ. Και αν κοιτάξουμε τα email μας, θα έχουμε πάρει ό,τι μήνυμα έχουμε γράψει. Δηλαδή ο χρήστης τάδε μας έχει στείλει το τάδε μήνυμα, το hello. Οπότε έχουμε φτιάξει μια ιστοσελίδα. Καλώς ήρθατε στην ιστοσελίδα μας. Έχουμε ένα κείμενο αρχικό. Έχουμε φτιάξει ένα μενού που ο καθένας μπορεί να το φτιάξει όπως θέλει. Να πατάμε εδώ και να μας εμφανίζει το κείμενο εδώ πέρα μέσα. Κουμπάκια για να μας συνδέουν στο YouTube ή στο Facebook. Πώς μπορούμε να έχουμε τους πελάτες μας κάπου σε ένα πίνακα ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Και μια φόρμα επικοινωνίας έτσι ώστε να επικοινωνήσει κάποιος μαζί μας. Στα επόμενα μαθήματα θα δείξουμε πώς γίνεται να ανεβεί η σελίδα στο ίντερνετ ώστε να παίζει και η PHP. Μέχρι το επόμενο μάθημα, τα λέμε, γεια σας.